Κατάγομαι από τον Άγιο Ερμολάο Κερίνιας. Είναι ένα χωριό στη νότια πλευρά του Πεναρακτήρου, ένα χωριό που το έψινε ο ήλιος. Στην άλλη μεριά ήταν ο Παράδεισος, εμείς ήμασταν στην κόλαση και εγώ ήμασταν. Δύσκολα χρόνια, μεγάλη οικογένεια, ήμασταν 14 αδέρφια, αγρότες οι γονείς, γεωργοκτηνοτρόφοι και τα πρόβατα μας πίσω από το σπίτι μας και αρκετή γη και να τρέχουμε για αυτή να τη φροντίζουμε. Τα σχολεία μας, τα ποδόσφαιρα μας, τις γιορτές εκείνη την περίοδο. Δεν είναι καλά, είμαι 55 χρονών. Έχασα λίγα μαλλιά, το σώμα μου σχεδόν δεν έχει ίχνος, ας πούμε, δείχνει ίχνος γύρανσης. Το έχω, ας πούμε, όπως ένα 20, δεν έχω πρόβλημα. Κολυμπώ, έχω γερή κράση. Δεν θα το θέλεις εσύ και εσύ να γίνεις 50, 60, 70 χρονών και να δείχνεις 30 και 40. Ποιος φωνάζει? Αλή. Τι είναι Αλή? Και αυτό το οποίο όποιος το δει το θαυμάζει. Πρέπει να πω, είναι ένα καλλιτέχνημα. Το χτίσα μόνος μου σε 6 μήνες. Μια μέρα που ήμουν εκεί στο Μήλο, ξέρεις, στον παλιό τον Μήλο με τη Μιλόπετρα που γύριζε και παντούσε τις ελιές, εκεί όπως έβλεπα τη Μιλόπετρα λέω, να τι θα κάνω, που λες. Βάζω το χώμα μου, βάζω το νερό, θα το σκεπάσει, μετά το άχυρο και μετά χτυπώ γύρους με το τρακτέρ. Σε μισή ώρα έχω υλικό για 500, 600 ή 700 πληθάρια. Πρώτο σχέδιο πότε το έκανα? 9 Νοεμβρίου θα είναι το 1981 νομίζω. Μια μέρα μου ήρθε, ας πούμε, έκανα ένα πρώτο σχέδιο που ήταν περίπου αυτό. Έβαλα εδώ, έκανα ένα ορθογώνιο σχέδιο και έβαλα 2 ζώνες οικισμών. Με ψηφίζουν βασικά οι άνθρωποι. Σε όλες τις κοινότητες σου λέω, παίρνω τα 3/4 των ψήφων. Βασικά σε όλες είναι κατανεμημένος περίπου έτσι. Η Πάφος μου δίνει περισσότερα και η Λάρνακα μου δίνει περισσότερα, γύρω στο 80%. Η Λευκοσία μάλλον μου δίνει γύρω στο 73%. Η Λεμεσός κάτι λιγότερο. Γιατί όποιον ερώτας πριν τις εκλογές, στα καφενεία, στους δρόμους, ποιον θα ψηφίσετε, όλοι έλεγαν τον Ούτοπο. Αλλά και ύστερα άκουσα κι άλλα, στη Βυζακιά πάλι πρέπει να πετάξαν όλες τις κάλπες στις προηγούμενες ευρωεκλογές. Πρέπει να πετάξαν στο φράκτη της Βυζακιάς. Και έχω και το χάρτη εδώ της Βυζακιάς. Και έκανα και κάποια μαθήματα, να σου πω την αλήθεια, για καταδύσεις, για να δοκιμάσω κι εγώ μόνος μου. Πήρα το πρώτο δίπλωμα, αλλά δεν προχώρησα μέχρι το πέρσι έκανα το μάθημα, αλλά πονώ τα αυτιά μου,
Κάνω καλή εξίσωση, δεν ξέρω πώς τα λέμε. Λοιπόν, θα μείνεις εδώ 4 μέρες σε ένα από αυτά τα κτίρια. Δεν θα έρθει κάποιος άλλος να μείνει. Εσύ θα πας στο τέλος της 4ης μέρας, θα έρθεις εδώ. Θα μείνεις εδώ 3 μέρες, θα φύγεις, θα πας εδώ. Θα μείνεις εδώ 2 μέρες, θα πας εδώ. Θα μείνεις μόνο 1 μέρα. Λοιπόν, αυτό είναι 5 δωμάτια εδώ, 10, 15, 20 δωμάτια. Επί 5 όροφοι έχουμε τα 100 δωμάτια. Εδώ λέω θα είναι το ένα, θα είναι ιατρείο σαν κλινική, το ένα θα είναι κουζίνα, το ένα θα είναι τουαλέτες και μπάνια. Αν και αυτό δεν σημαίνει πως μπορεί να έχει μια μικρή τουαλέτα, ας πούμε, κάθε δωμάτιο ή μια μικρή βούρνα, ας πούμε. Είμαι πλατωνιστής, λέω και κομμουνιστής, πλατωνιστής, αλλά όχι μαρξιστής. Πολλοί δεν ξέρουν ότι ο Πλάτωνας είναι πλατωνιστής και πραγματικά σου λέει, αν δεις το 5ο βιβλίο της πολιτείας θα το δεις ότι και δεις και συγκρίνεις με τις θέσεις μου, αυτά που λέω, θα πει κανείς τι μας λέει ο ούτοπος. Αυτά τα είπε ο Πλάτωνας πριν 2.500 χρόνια. Μπορείς να το πεις αυτό. Όμως εγώ λέω το έχω εξυγχρονίσει περισσότερο, το έχω τελειοποιήσει και το έχω βάλει σε πλήρη λεπτομέρεια και στα χαρτιά και σε μακέτες. Απλά εξουσία θέλω για να το κάνω πραγματικότητα. Λέει πως αρκεί να υπάρξει ένας και μόνον θεϊκός σχεδιαστής, να υπάρξει για να γίνουν πραγματικότητα όλα όσα θεωρούνται απίστευτες ουτοπίες. Και εγώ θέλω να παίξω τον ρόλο αυτού του θεϊκού σχεδιαστή. Εγώ ήμουν στη φιλολογία. Πήγα, έδωσα εξετάσεις για το Φιλοσοφική Θεσσαλονίκης. Εκεί διάλεξα. Βγήκα 24ο στους 1.400 που δώσαμε. Οικονομικά ήταν δύσκολο, αλλά εγώ ήμουν αξιωματικός, έτυχε να ήμουν αξιωματικός. Έγραψα στο ΚΕΝ την καλύτερη έκθεση ιδεών και παρότι δεν ήθελα να πάω αξιωματικός, όμως κάποιοι επέμεναν. Ο Αζίνας επέμεινε και με πήραν αξιωματικό. Και σαν αξιωματικός έπαιρνα 21 λίρες το μήνα, σε αντίθεση με τους στρατιώτες που παίρναν 4 και τα φύλαγα, ας πούμε. Σωστά το παίρνουσαν, αλλά δεν είμαι άνθρωπος που καταξόδευε, ας πούμε, αυτά που έπαιρνα. Τα βάζα στην πάντα τέλος πάντων και με αυτά τα λίγα λεφτά, ήμουν σε καμιά 200, ο αδερφός μου, ένας αδερφός από την Αφρική, με αυτά πήγα να σπουδάσω και δεν ήθελα να πάρω τίποτα από τον πατέρα μου. Ήθελα να μελετήσω και λίγο καλύτερα τη χριστιανική φιλολογία και το βρήκα, ας πούμε, συνέπεσαν τα πράγματα έτσι και πήγα και στο σαν υποτίθεται δόκιμος, εντάξει. Και όντως έκατσα να μελετήσω εγώ τη χριστιανική φιλολογία και μελετούσα αρκετά, ώσπου έφτασα σε ένα σημείο. Ο Γρηγόριος ο θεολόγος, ποιος το έγραφε, Γρηγόριος ο Ναντζιανζινός, λέει πως προκειμένου, λέει, να κερδίσει κάποιος τη βασιλεία των ουρανών είναι καλό ακόμα και να κόψει τα γεννητικά του όργανα. Που λες, εντάξει, λέω, αυτό ήταν, εντάξει, αυτό είναι ο χριστιανισμός σας. Είμαι εναντίον αυτών των θρησκειών που θεωρούν ότι το να χαϊδέψεις, το να αγγίξεις τον άλλον, το να αγαπήσεις πέραν του σώματος ότι είναι κάτι κακό, στο οποίο υπερέβαλε με πολύ ζήλο η θρησκεία μας, η οποία είναι έσχος για μένα. Εγώ δεν θεωρώ άσχημα, ας πούμε, το να αγγίζεις τον άλλον, το χαϊδεύει, να τον αγκαλιάσεις και να του κάνεις έρωτα. Τα φυσικά πράγματα, τα πιο ωραία πράγματα. Ήρθα εδώ στο σπίτι του γονιού μου πάλι και ασχολήθηκα λίγο με τα πρόβατα και λίγο με τη γεωργία. Ύστερα από 1-2 χρόνια γνώρισα κάποια κοπέλα εδώ στην πόλη, κουτσά στραβά παντρευτήκαμε, κάνουμε και 3 παιδιά
Ήρθαμε και σε αυτό το σπίτι στο μεταξύ. Στα 7-8 χρόνια χωρίσαμε, είχαμε διαφορές, λέω, τόσο στο τραπέζι όσο και στο κρεβάτι, ήταν χορτοφά. Άγω στο τραπέζι και ήθελε να επιβάλλει τη χορτοφαγία στα παιδιά και στο κρεβάτι είχαμε κάποιες διαφορές. Για μια περίοδο τα κάναμε όλα, ύστερα μου κόψε αυτό, μου κόψε εκείνο. Ήθελε να με τιμωρήσει γιατί δεν την άφησα να κάνει ό,τι θέλει με τη διατροφή των παιδιών. Και βασικά εκτός από μια-δυο περιόδους που είχα μια φίλη Ενάδα από τη Βουλγαρία που βοηθούσε και λίγο στα χωράφια, βασικά είμαι μόνος μου. Δυστυχώς και οι γυναίκες είναι ακριβές και το σκεφτούμε λίγο πριν, και είναι ακριβές όχι απλά μόνο στο να κάνουν έρωτα, συχνά είναι και ακριβές στο να σε χαμογελάσουν, να σε γλυκοκοιτάξουν, να σου μιλήσουν. Είναι παράξενη η συμπεριφορά τους. Τι νομίζουμε? Εντάξει, αν χαϊδέψεις έναν αγκαλιάσεις, όλα και αν το κάνεις έρωτα, εντάξει, συμβόλαιο θα κάνουμε. Θα περάσεις εσύ καλά, θα περάσω κι εγώ και θα συνεχίσουμε τη ζωή μας. Ποιο είναι το κακό? Η θρησκεία φταίει όλα αυτά. Και η πολιτεία που πέρασε η θρησκεία στην πολιτεία και έχουμε αυτό το σύστημα. Οι Βιετναμέζοι έρχονται εδώ για 5-10 ευρώ, κάνουν έρωτα, τέτοια πράγματα. Οι δικές μας δυσκολεύονται, σου λέω, πρέπει να τις πληρώσεις για να σε χαιρετήσουν κάποτε ή να σου μιλήσουν, να σου χαμογελάσουν. Θα ήθελα όταν ρωτώ για μια κοπέλα είναι να μην καπνίζει, να αγαπά το τρέξιμο, να αγαπά το περπάτημα, να αγαπά το κολύμπι και τη ζωή στη φύση, και ακόμα κάτι που θα ήθελα από αυτή τη γυναίκα είναι να δίνει κόλλο, βασικά την αλήθεια, και να δίνει κόλλο, ναι. Ναι. Το λίγο και δεν βλέπα στην τηλεόραση. Τα παιδιά 1-2 χρόνων τους έδειχνε σε μια κομπούλα, φιλιούντας τα χείλη. Αν τους άρεσε, αν τους κάνει, γιατί να έρθει ο μεγάλος να πει όχι, αυτό δεν είναι για σένα, ή όπως έλεγε ο Θεός τότε με τα Σόδομα και τα Γόμορα, ή με την ομοφιλοφιλία τάχα. Εμείς ήρθαμε, ξέρω εγώ, και την νομιμοποιήσαμε και τώρα εγκρίνουν και γάμους μεταξύ ομοφιλόφιλων. Γιατί θα μείνουμε σε αυτό που έκανε ο Θεός, και αν είναι αλήθεια πως τους τιμώρησε ο Θεός γιατί ήταν ομοφιλόφιλοι? Δηλαδή θα κάνουμε εμείς την νοοτροπία που είχε ο Θεός τότε, να καταστρέφει ας πούμε ολόκληρες πόλεις επειδή οι άνθρωποι θέλουν να αγαπιούνται όχι μόνο με αυτόν τον τρόπο αλλά και με έναν άλλον? Και άμα δεν ενοχλείται ο άλλος, ποιο είναι το πρόβλημα? Αν τους αρέσει, αν τους ευχαριστεί, ζημιά να μην πάθουν, αυτό είναι το κυριότερο. Παιδοφιλία, κοίταξε. Για μένα και σε αυτά λέω, για μένα πάλι ο ίδιος άνθρωπος είναι. Είτε είναι 5 χρονών, είτε είναι 10 χρονών, το ίδιο αίμα κυλά μέσα του και οι ίδιες ανάγκες έχει. Λες ένα παιδί, αυτά τα παιδιά είναι ανάγκη, γιατί δεν θέλουν να αγαπήσουν όσο θέλει και ένας συνελικός. Γιατί τους έκανε ο Θεός, η φύση γιατί τους έκανε να το θέλουν? Από 1 χρονού, ας πούμε, καθόταν εκεί, θυμάμαι ο γιος μου και έπαιζε με το εργαλείο του. Έστω εξερεύνηση, μπορεί να ήθελε να εξερευνήσει και το άλλο φύλλο. Να δοκίμαζε. Γιατί τους έκανε ο Θεός να έχουν αυτή την ανάγκη? Εν πάση περιπτώσει έλεγα, εγώ μιλούσα ας πούμε, οπωσδήποτε να ρίξουμε κάτω το όριο ερωτικής ενηλικίωσης στον άνθρωπο. 15 θα έλεγα, 14, 13, 12, 11, αλλά κάποιος κύριος είπε για τα 6 χρόνια. Εγώ δεν είπα για τα 6 χρόνια, αν και μπορώ να πω. Εντάξει, για μένα είναι ελεύθεροι να χαϊδεύουν τα παιδιά, να αγγίζουν, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ό,τι κάνουν, εντάξει, τους δεν υπάρχει πρόβλημα. Μπαίνει υποκρισία, μπαίνει υποκρισία, να ρωτήσουμε τα παιδιά. Θα είναι ένας ανοιχτός ερωτικά κόσμος, πολύ ανοιχτός, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι θα κάνει ο καθένας ό,τι θέλει, δώσει πάνω στα βρέφη, κάντε τα ό,τι θέλετε, όχι δεν είναι έτσι. Θα ελέγχουν τα πράγματα, θα παρακολουθούν τα πράγματα, θα κατανοεί το σύστημα, την ανάγκη των ανθρώπων να αγαπήσουν ανθρώπους από όλες τις ηλικίες και διαφορετικούς ανθρώπους, όχι πάντα με τον ίδιο άνθρωπο κτλ. Αλλά δεν πρέπει να ξεπεράσουν κάποια όρια.